Καλώς ήρθατε στην κουζίνα μου. Αυτό το αφράτο κέικ με κομματάκια σοκολάτας γίνεται σε ένα μπολ σε 3 λεπτά, χωρίς μίξερ, με ελάχιστα υλικά και είναι και νηστίσιμο και vegan. Το πανεύκολο γλάσο σοκολάτας δε το απογειώνει. Γράψτε μου σε σχόλιο από ποια περιοχή παρακολουθείτε, κάντε εγγραφή, like και κοινοποίηση. Τα υλικά θα τα βρείτε και στο καρφιτσωμένο σχόλιο και στην περιγραφή του βίντεο. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που παρακολουθείτε το κανάλι μου και αν είσαστε εδώ πρώτη φορά κάντε και εσείς την εγγραφή σας. Παρόμοιες συνταγές μπορείτε να βρείτε στα playlist του καναλιού, όπου έχω ανεβάσει όλα τα βίντεο ανακατηγορία για εύκολη αναζήτηση. Γράψτε μου σε σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή, κάντε like, share και εγγραφή στο κανάλι. Περιμένω τα σχόλιά σας αν τη δοκιμάσετε. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία!